Πρόεδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, Κατερίνα Σακελαραπούλου, και της αυτοεξοχότητας Πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, Νίκο Χρυστοβλίδη. Όπου γης τιμάται η του ανθρωπισμός. Πολύ μεγάλη τιμή να σας έχουμε και να σας υποδεχόμαστε στο Πανεπιστήμιο μας εν ώψη της σημερινής επετείου. Και διότι εκδηλώσεις σαν αυτή ενισχύουν την εγρήγορση όλων μας, ώστε να υπάρξει υποθητή λύση στο συνεχιζόμενο αγώνα του κυπριακού ελληνισμού για ελευθερία, επανένωση νησιού, καταξίωση και πρόοδο. Με οδύνη ο ελληνισμός ανακαλεί στη μνήμη του κάθε χρόνο αυτές τις μέρες. Την αποτρόπαια η τουρκική εισβολή της 20ης Ιουλίου 1974, η οποία οδήγησε στην επί μισό αιώνα συνεχιζόμενη τουρκική κατοχή του, του ενός τρίτου και πλέον του εδάφους της Κυπριακής Δημοκρατίας, κατά παράβαση κάθε έννοια διεθνούς νομιμότητας. 5 δεκαετίες αργότερα, η Κύπρος παραμένει δυστυχώς ημικατεχόμενη χώρα. Δεν ξεχνάμε ποτέ. Η τουρκική στάση όμως δεν πρόκειται να αποδυναμώσει την προσήλωση της Ελλάδας και της Κύπρου στο στόχο επανέναρξης των διαπραγματεύσεων, στη βάση πάντα των σχετικών αποφάσεων των ΗΕ και του κεκτημένου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η εξέχουσα τιμή να είμαι προσκεκλημένος ομιλητής του αρχαιότερου ακαδημαϊκού ιδρύματος της Ελλάδος, καθώς επίσης η συγκίνηση και η περηφάνεια του σπουδαστή που έλαβε τα φώτα του. Είναι την ίδια στιγμή όμως και η στεναχώρια για το γεγονός ότι θα μιλήσω για την επέτειο ενός συνεχιζόμενου για μισό αιώνα 50 ολόκληρα χρόνια δράματος του κυπριακού ελληνισμού. 50η επέτειος από την τουρκική εισβολή στην Κύπρο, κυρίες και κύριοι, προσφέρεται με τον έντονο χρονικό συμβολισμό της για συλλογικό προβληματισμό από τα σπίτια τους. Η αγνοούμενη ή παράνομη στρατιωτική κατοχή πέρα του ενός τρίτος της επικράτειας, παράνομος τουρκικός επικισμός, οι εγκλωβισμένοι μας που παρέμειναν παρά τις διώξεις, τις πιέσεις και της Ένωσης. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Ένα Ελληνόπουλο της Κύπρου που το γνώρισε το 1971-1972 όταν πρώτο ήρθε. Σχεδόν από τότε, λίγο μετά, έγραψε αυτά τα τραγούδια. Είναι δύσκολο να πιστέψω πως μας τους έφερε η θάλασσα της Κερινιάς. Ανασύγχωσε την πλάτη για πόσοι σένους και τα λάθη.